μια κοκκινίλα μέσα στο βλενογόνο και εκεί μπορεί να δούμε να υπάρχουν μικρές πληγές και βλέπουμε χαρακτηριστικά ότι οι καμπές που έχει το έντερο, που είναι η ορθοσυγμοειδική καμπή, δηλαδή η πρώτη καμπή που συναντάει κανένας μπαίνοντας μέσα στο έντερο πάνω από το ορθό, η καμπή η οποία είναι κάτω από το σπλήνα που λέγεται σπληνική καμπή και κάτω από το σηκώτη που λέγεται υπατική καμπή, να είναι λίγο πιο οξύες, που σημαίνει ότι εκεί ακριβώς γίνεται ένας έντονος σπασμός και έτσι μπορεί να φέρουν τον πόνο ή το πρίξιμο στον άρρωστο. Από εκεί και πέρα, πολύ συχνό φαινόμενο είναι η εμφάνιση μικροπολιπόδων, που η διάμετρός τους είναι λίγα χιλιοστά, σπανιότερα είναι μεγαλύτερη, με 1, 2, 3, 5 εκατοστά, ακόμα και περισσότερο διάμετρο, και γι' αυτό λέμε για την πρόληψη. Όσο πιο συχνά κάνουμε την εξέταση, τόσο πιο εύκολα βρίσκουμε μικρούς πολύποδες που τους κόβουμε πολύ εύκολα. Αυτή είναι καλοήθηση περισσότερη, δεν χρειάζεται να ανησυχούν οι άρρωστοι μας. Από εκεί και πέρα, με την πάροδο της ηλικίας και πάλι λόγω της διατροφής μας, που είναι διαιτητικού τύπου, δημιουργούνται κάποιες μικροφουσκίτσες που λέγονται κολπώματα, κάτι μικροσακουλιάσματα που έχει μέσα το έντερο, τα οποία μπορεί να φέρουν πόνο, βάρος, φλεγμονή, πυρετό, κάμια φορά ακόμα και λίγο αίμα. Και το πιο συχνό φαινόμενο που βρίσκουμε είναι μια φλεγμονή στον αιμορροειδικό δακτύλιο, η αιμορροειδοπάθεια που λέμε, που και αυτή ποικίλει σε βαθμούς από τον πρώτο μέχρι τον τέταρτο. Αυξανόμενη είναι η βαρύτητα, που είναι φαινόμενο το οποίο αντιμετωπίζεται συντηρητικά τις περισσότερες φορές, με τοπική αγωγή και αλλαγή της διατροφής, αλλά σε κάποιες περιπτώσεις μπορεί να χρειαστεί και κάποια χειρουργική παρέμβαση. Η οποία βέβαια γίνεται σε δεύτερη φάση. Σε δεύτερη φάση. Εκεί πέρα. Πρώτα γίνεται η διάγνωση και λίγο πριν κλείσουμε κιόλας να μας δώσει και 2-3 συμβουλές γενικά σαν γαστρεντερολόγος, τι πρέπει να προσέχουμε για να έχουμε ένα καλό γαστρεντερολογικό σωλήνα. Βεβαίως. Λοιπόν, ουσιαστικά θα πρέπει να γυρίσουμε τη διατροφή μας πάλι στη μεσογειακή διατροφή. Να έχουμε δηλαδή αρκετά λαχανικά, να έχουμε αρκετές φυτικές ίνες, να κοιτάξουμε τα γεύματά μας να είναι 3 την ημέρα απλά μαγειρεμένα, να αποφύγουμε τα πολύ βαριά, τα καυτερά, τις σάλτσες. Όλα αυτά αυξάνουν τη γαστρική έκρηση, δημιουργούν προβλήματα, επιδεινώνουν τις γαστρίτες, επιδεινώνουν τις κολλήτες. Η σάλτσα ντομάτα, ναι, όταν είναι σπιτική, όταν είναι υγιεινή. Έτσι, τώρα αυτά τα κέτσαπ που βάζουμε στα fast food ή οι μουστάρδες που βάζουμε, όλα αυτά είναι ό,τι χειρότερο. Τι σαλάτα Caesar θεωρείται. Κοίταξε, ειδικά η αλήθεια είναι ότι εγώ και το λέω και στη γυναίκα μου πολλές φορές, ότι δεν πρέπει να τρώμε τόσο εύκολα έξω πράσινες σαλάτες. Υπάρχουν πολλά προβλήματα, δεν ξέρεις ποιος τις πλένει, δεν είναι όπως είναι στο σπίτι. Έτσι. Βέβαια, όταν συνηθίζεται κανένα σε κάποια μαγαζιά που ξέρει ας πούμε, την κουζίνα και το επίπεδο της, εντάξει, μπορεί να φας ό,τι θες. Αλλά εύκολα πράσινες σαλάτες καλό να τις αποφεύγουμε, να τρώμε βραστές σαλάτες. Πλέον και έξω οι πράσινες σαλάτες δεν είναι τόσο πράσινες, βάζουν παρμεζάνες, βάζουν πάρα πολλά. Δεν πετάνε τίποτα στην πράξη, έτσι βάζουν απ' όλα και αυτό μπορεί να επιδεινώνει. Από την άλλη, το τσιγάρο πρέπει οπωσδήποτε να το περιορίζουν και νέοι άνθρωποι έτσι δεν πρέπει να καπνίζουν, ιδίως αν έχουν και προβλήματα αναπνευστικά και το βλέπουμε κάθε μέρα αυτό. Η χρήση του αλκοόλ πρέπει να γίνεται και αυτή λελογισμένα, δεν πρέπει να προχωρούν σε κατάχρηση και οπωσδήποτε η υγιεινή ζωή. Έτσι. Να μην έχουμε πολλά κιλά, να περπατάμε, να μην ξαπλώνουμε αμέσως μόλις φάμε, να μην τρώμε λέμαργα. Είναι μια σειρά από πάρα πολλές διατροφικές συμβουλές, τις οποίες δίνουμε στους αρρώστους μας. Μάλιστα. Ίσως πρέπει να τις ακολουθήσουμε όλοι καμιά φορά. Όσο αλλά μπορούμε. και λίγο δύσκολο. Όσο μπορούμε. Λοιπόν, σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Για τη σημερινή εκπομπή. Ήταν πολύ ενδιαφέροντα αυτά που μας είπες. Να ευχαριστήσω και τους τηλεθεατές και μέχρι την επόμενη φορά. Γεια σας.